Αν ή δυνατόν να δουλεύω μόνο με ρέπα Παπαθανασίου και Παπαθανασίου ρέπα. Τρίτος όροφος. Καλησπέρα. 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 Είμαστε στο 5ο επεισόδιο του τρίτου ορόφου. Τώρα για να πούμε εδώ, έχουμε την αγαπημένη μας Σοφία. Χαίρετε. Είμαι στο αρχείο Θέατρο Φιλίππων με τον Καταφαντασία Ασθενή. Του Μολιέρου, Βλαδίμηρος Κυριακίδης, Παρθένα Χοροζίδου, Πάνος Σταθακόπουλος, Αντιγόνη Νάκα, Ιωάννης Απέργης. Ξεχνάω κάποιον, Θάνος Μύρκος, εγώ, Ρέπας Παπαθανασίου, διασκευή, μετάφραση, σκηνοθεσία. Πείτε μας λίγο την παράδοση, τη διασκευή που έχει γίνει, πώς είναι. Εσείς θα μου πείτε που την είδατε χθες. Εγώ τι να σας πω. Είναι υπέροχη, γελάσαμε, πάρα πολύ γελάσαμε. Εντάξει, τώρα ότι η αισθητική των παιδιών εννοώ ότι η Ρέπας Παπαθανασίου είναι εγγύηση. Θέλω να πω ότι εγώ το λέω συνέχεια και τους το λέω και στους ίδιους και το λέω και στις συνεντεύξεις μου ότι αισθάνομαι πάρα πολύ ευλογημένη και πολύ τυχερή που δουλεύω πολύ συχνά μαζί τους και αρκετά. Και η μόνιμη ευχή μου παραμονές πρωτοχρονιάς που λένε στην αλλαγή, ξέρετε, να κάνεις την ευχή, είναι να έχουμε υγεία και αν ή δυνατόν να δουλεύω μόνο με ρέπα Παπαθανασίου και Παπαθανασίου ρέπα. Και τα λέω στο Μιχάλη και το Θανάση και γελάνε. Και μου λένε, μα είναι δυνατόν να έχουμε συνέχεια ρόλους που να μπορείς να τους παίξεις. Λέω, θα μου λογοκρίνεις την ευχή μου. Ποιος είναι ο ρόλος που χαρήκατε περισσότερο που έχετε παίξει με ρέπα Παπαθανασίου? Όλες οι συνεργασίες. Εγώ δεν ζηλεύω ρόλους, ζηλεύω συνεργασίες. Εννοώ ότι πια το ζητούμενο είναι να είσαι σε όμορφο περιβάλλον, με ωραίους ανθρώπους, με ανθρώπους που επικοινωνείς, που έχεις κοινό κώδικα, εκπέμπεις το ίδιο μήκος κύματος, τις ίδιες συχνότητες και δεν είναι τοξικό το περιβάλλον. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Ρόλους δεν έχω ζηλέψει, δόξα τω Θεώ. Είμαι πολύ τυχερή και πολύ ευλογημένη γιατί έχω συνεργαστεί με ανθρώπους που ήθελα πάρα πολύ, με ανθρώπους που θαύμαζα και εκτιμούσα και θαυμάζω και εκτιμώ. Ο Βλαδίμηρος μου είχε ξεφύγει, έγινε και αυτό το όνειρο πραγματικότητα. Ωραία. Γιατί έλεγα με τον Βλαδίμηρο δεν θα δουλέψω εγώ, που μου αρέσει τόσο πολύ, που είναι τόσο καλό παιδί, που όλοι λένε τα καλύτερα. Ναι, είναι υπέροχος. Είναι υπέροχος από κάθε άποψη, είναι αλήθεια. Οπότε αυτό ζηλεύω ανθρώπους και χαρακτήρες και συνεργασίες και παρεάκια ωραία, γιατί όταν αυτό είναι καλά, είναι όλο το υπόλοιπο καλό. Πώς επίκαιρο είναι ο Καταφαντασία Ασθενής γενικά? Πάντα. Γι' αυτό είναι και κλασική όλη αυτή η συγγραφή. Είναι διαχρονική, είναι κλασική, γιατί άπτονται όλων των εποχών και της πραγματικότητας όλων των εποχών, όσα χρόνια και αν περάσουν, όσοι αιώνες και αν περάσουν. Πάντα οι άνθρωποι είναι εύπιστοι, ανόητοι, πείθονται εύκολα. Πάντα βλέπουμε, νομίζουμε ότι πονάει το κεφάλι μας και αχ, τι να είναι αυτό. Μπαίνουμε, γκουγκλάρουμε, κάνουμε και λέμε πω αυτό από τον πονοκέφαλο και σε πάει και θεωρείς ότι έχεις τα 1100 τα αμύρια όσο κακά επάνω σου. Γι' αυτό και όλοι οι γιατροί λένε μην μπαίνετε στο ίντερνετ, μην γκουγκλάρετε, μην ενημερώνεστε. Είναι πολύ. Εντάξει, είναι και μια εποχή που πιστεύουμε τα πάντα. Δηλαδή, μπαίνει σε ένα ChatGPT που έχει βγει τώρα και σου λέει διάγνωση ιατρική. Το οποίο ChatGPT μόνο μας κάνει λάθη και λέει άλλα τα άλλα. Δηλαδή, αλλά το ρωτάς, άλλο σου απαντάει, είναι του τρελού. Εγώ δεν τη σχένω με την τεχνολογία, παιδιά. Δεν έχω καμία επαφή με την τεχνολογία, δεν έχω πολύ καλή σχέση. Τα βασικά και αυτά με καθοδήγηση και με βοήθεια από φίλους και τέτοια. Μακάρι να μπορούσαμε να το αποφύγουμε με κάποιο τρόπο, αλλά τρέχουν τόσο γρήγορα οι ρυθμοί πλέον που ένα μωρό γεννιέται και το πράγμα που κάνει είναι αυτό το πράγμα. Τι δυστυχία, αυτό συζητάγαμε. Και λέμε, παιδί μου, βγαίνεις και βλέπεις όλο τον κόσμο είναι στα κινητά. Ή εδώ. Έχουμε θυστεί πλέον. Και είσαι έξω, έχεις βγει, υποτίθεται να μιλήσεις, να επικοινωνήσεις, να διασκεδάσεις, να περάσεις όμορφα. Και είναι όλοι έτσι. Και λες, πόση μοναξιά, πόσο. Δυστυχώς. Και τι απρόσωπο πράγμα είναι αυτό, ότι μιλάς, με ποιον μιλάς ακριβώς. Σας πω ένα πολύ αστείο περιστατικό που είχε γίνει. Πριν από 5-6 χρόνια. Πάλι καλή ώρα σε περιοδία, με παράσταση, βρισκόμαστε κάπου στην Κρήτη. Περνάω από ένα μαγαζί πριν να πάμε στο χώρο του θεάτρου, παίρνω πάντα παγάκια. Να πάρω τα παγάκια μου. Και είναι στην καφετέρια κόσμος, πολύ και αυτό. Και είναι ένας τύπος που κάθεται και μου λέει, Σοφάκι, τι κάνεις και αυτά. Λέω, καλά, εσύ. Και προσπαθώ να θυμηθώ από που τον ξέρω και αυτά. Μου λέει, καλά, δεν με θυμάσαι. Λέω,
Λέω, θύμισέ μου, σε παρακαλώ, γιατί λέω, συγγνώμη, αλλά είμαι πολύ ταλαιπωρημένη και κουρασμένη. Λέω, από πού για αυτά είμαστε φίλοι στο Facebook. Α, τέλεια. Παιδιά, και έχω μείνει παγωτό. και φεύγω. Πώς δεν το θυμόσουν όμως. Φοβερό. Και απομακρύνομαι, λέω να είσαι καλά, χάρηκα που σε είδα και φεύγω και λέω, άκου τώρα, το στο μυαλό αυτού του παιδιού, αυτού του ανθρώπου, είναι ότι εμείς είμαστε φίλοι Ναι. από το Facebook και πρέπει να τον θυμάμαι, να με θυμάται ότι τραγικό. Και πόσο επικίνδυνο μπορεί να καταλήξει όλο αυτό. Είναι τραγικό, είναι τραγικό. Ψεύτικο μπορεί να είναι. Εντάξει, εμείς ευτυχώς είμαστε μια γενιά που ζήσαμε και τις διαφορετικές εποχές που είχαμε επαφή με τους ανθρώπους, παίζαμε στις γειτονιές, ευτυχώς έχουμε πάρα πολλά. Εγώ πολύ εδώ στην πατρίδα της μαμάς μου στην Καβάλα, στη γενέτρια της μαμάκας μου, πολύ γειτονιά, γκαζόν, χωματόδρομοι, πολύ παιχνίδι, πολύ γειτονιά. Ναι, και είναι πολύ φορτισμένα σε αυτές τις 2 μέρες για μένα, χτες και σήμερα, γιατί τη μαμά την έχω χάσει εδώ και 6 χρόνια και η μαμά αγαπούσε πολύ το θέατρο, λάτρευε το θέατρο, λάτρευε τους ηθοποιούς και όταν ερχόμασταν Καβάλα, διακοπές 3,5 μήνες, καλοκαίρι, Χριστούγεννα, Πάσχα, συνέχεια. Το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να κατεβαίνουμε κάτω στο κέντρο, να παίρνουμε το πρόγραμμα του φεστιβάλ των Φιλίππων, να κλείνει τα εισιτήρια και με έφερνε σε όλες τις παραστάσεις του φεστιβάλ. Από 5 χρονών, δεν καταλάβαινα τίποτα, μέχρι μεγάλες. Και μου είναι πια στο 61ο φεστιβάλ Φιλίππων. Ναι. Εντάξει, και εγώ η αλήθεια είναι ότι οι πρώτες μνήμες που έχω από θέατρο είναι εδώ στο φεστιβάλ, επειδή ερχόταν κάθε χρόνο χαρακτηριστικά η Κάρμεν Ρουγκέρι εδώ πέρα. Δηλαδή, εμένα αυτές είναι οι πρώτες μου εμπειρίες. Εμένα η μαμά μου δεν είναι θεατρόφιλη, είναι η θεία μου όμως πάρα πολύ, είναι και εθελόντρια εδώ πέρα και ήταν η πρώτη μου εμπειρία. Ερχόμουν, ήθελα να γνωρίσω την Κάρμεν και να μου υπογράψει το βιβλίο. Και μετά, όσο μεγάλο, εννοείται τώρα είμαστε αρκετά χρόνια και εθελοντές και μέσα σε αυτό. Είναι υπέροχη εμπειρία. Αρχικά γνωρίζω εσάς. Είναι υπέροχο να γνωρίσει ηθοποιούς. Καταρχάς είναι υπέροχος ο χώρος. Ο χώρος από μόνος του είναι. Η ενέργειά του είναι εκπληκτική. Είναι πάρα πολύ ωραίο θέατρο. Η ενέργεια όλη αυτή γύρω-γύρω είναι εκπληκτική. Εμένα η Καβάλα είναι αγαπημένη μου πόλη. Είναι πανέμορφη πόλη, ό,τι και να είναι. Είναι κούκλα. Δηλαδή, αν μπορούσα να κάνω τη δουλειά μου στην Καβάλα, θα ζούσα μόνο μας στην Καβάλα. Εντάξει, και εμείς ασχολούμαστε ερασιτεχνικά με το κομμάτι του θέατρου. Αλλά οι ευκαιρίες στην Καβάλα γενικά είναι. Ναι, γι' αυτό λέω ότι αν θα μπορούσα. Αλλά συνδυάζει τα πάντα. Οι παραλίες της, το φαγητό της, οι άνθρωποι, η ρημοτομία της, η ομορφιά της, το κάστρο επάνω, η Παναγία επάνω. Δηλαδή το Ιμαρέτ, αυτό το. Τι να πω. Η Αμόλοφη. Το Ωσεανό. Όχι, δεν πήγα γιατί. Κρατάω δυνάμεις, γιατί έχουμε μπροστά μας ακόμα πολύ δρόμο. Μέχρι πότε τελειώνει η περίοδο? Μέχρι 13 Σεπτέμβρη. Έχετε πολύ ακόμα. Οπότε κρατάω δυνάμεις και δεν προλαβαίνεις. Μπορεί να προλάβεις να δεις τώρα σε λίγο. Την έχω ζήσει, την ξέρω. Εντάξει, τουλάχιστον ήσασταν 2 λίγο στη δράμα ήθελα να βγω, δεν βγήκα. Δεν πειράζει, την επόμενη φορά. Κάτι που πρόσεξα και θέλω να μου πεις αν είναι αλήθεια ή όχι. Χθες παρατηρούσα και τους υπότιτλους και εσάς. Παρατήρησα ότι ήσουν οι μόνοι που δεν σου ξέφευγε ούτε κόμμα. Δεν ξέρω αν έχω δίκιο ή όχι, αλλά έχω την εντύπωση ότι ήσουν πραγματικά σκυλής της λέξης. Λέω εντάξει, κάτι θα της ξεφύγει, κάτι θα της ξεφύγει. Ενώ από άλλους, ας πούμε, το πρόσεξα στους υπότιτλους, λέω εντάξει, δεν υπάρχει. Ναι, είμαι λίγο σπαστικιά με το κείμενο. Θέλω να πω ότι είμαι σπαστική, ενώ γιατί όταν οι άλλοι έχουν κάτσει και έχουν ασχοληθεί τόσο πολύ και έχουν ξενυχτήσει και έχουν καταναλώσει πολύ ουσία και πολύ χρόνο και πολλή δουλειά και κόπο και σκέψη για να βάλουν το κόμμα και που το βάλανε και τη λέξη και που τη βάλανε, πολύ δύσκολα θα ξεφύγω του κειμένου ή θα αλλάξω και πάντα με τη συνένεση των παιδιών. Προσπαθώ να είμαι πιστή σε αυτό που μου αναθέτω. Και εγώ το έχω αυτό πάρα πολύ. Είμαι το σπασικλάκι που φωνάζει πίσω από τα παρασκήνια κάθε φορά που ξεχνάει κάποιος. Βάλεις. Εγώ έχω και το κομμάτι επειδή είμαι καθηγήτρια, είμαι μαθηματικός. Έχω λίγο την υπερβολή, το τόσο εκπαιδευτικού. Το τόσο πρέπει να είναι αρτιμελές, να είναι όλα τέλεια. Μάλιστα. Τι ζώδιο είσαι? Δίδυμος. Κι εγώ. Τέλεια. Πότε είσαι? 17 Ιουνίου. Εγώ 20. Τέλεια. Με τι οροσκόπο είσαι? Καρκίνο. Εγώ λιοντάρι. Έλεγα πως έχεις κάπου Παρθένο, γιατί τη Λιωμανία είναι του Παρθένου πολύ. Δεν ξέρω. Πάντως αυτό που λένε για τους διδύμους, το ότι αλλάζουν συνέχεια διαθέσεις και τα λοιπά, δεν το έχω. Αλλάζουμε.
Είμαστε κυκλοθυμικοί πολύ. Δηλαδή εκεί που γελάω, κλαίω, εκεί που κλαίω, γελάω. Και αν μου πει γιατί έκλαιγες, που εγώ έκλαιγα. Είμαστε στην τρελή χαρά. Δηλαδή είναι του τρελού οι ψυχικές μεταπτώσεις είναι του τρελού. Κυκλοθυμικοί είμαστε. Δεν το έχεις ευτυχώς. Δεν είμαι, όχι. Ένα χαρακτηριστικό επίσης που έχω προσέξει σε σένα είναι το γέλιο σου. Έχεις, νομίζω, το καλύτερο γέλιο που έχω ακούσει ποτέ. Είναι χαρακτηριστικό. Τώρα καλύτερο. Που κάνεις, ας πούμε, σε ένα ρόλο. Δεν μπορώ να το κάνω Δεν έτσι. Πρέπει κάτι να γίνει αστείο, ναι. Δηλαδή ούτε στους ρόλους δεν το κάνεις ψεύτικα. Ότι δεν είναι ψέμα. Η αλήθεια είναι ότι εμένα προσωπικά ο αγαπημένος μου ρόλος ο δικός σου ήταν το Είσαι το τέρι μου και όλη η σειρά, δηλαδή την έχω δει τόσες φορές επαναλήψεις. Λέω τόσες ατάκες, αυτό και το παραπέντε που επίσης ήσουν ένα κομμάτι του παραπέντε. Διαφορετικό ρόλο, εντελώς, αλλά εξίσου ωραίο. Εμένα έχει συναισθηματική βαρύτητα μεγαλύτερη το Είσαι το τέρι, γιατί ήταν η πρώτη μου τηλεοπτική σειρά και η δουλειά στην ουσία που μου άνοιξε όλες τις πόρτες. Και πάντα την κουβαλάω μέσα μου με όλη αυτή την παιδική αθωότητα και τρυφεράδα και γλυκά. Και χρωστάω πάρα πολλά στον Θοδωρή τον Πετρόπουλο, τον Αντώνη τον Αγγελόπουλο και στο Μέγκα. Αλλά όλες μου τις δουλειές έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Όλες μου. Έχω μια απορία. Πόσες φορές πήγατε Αυστραλία? Μία. Και κάνατε όλα τα γυρίσματα. Κάτσαμε 42 μέρες όμως και κάναμε όλα τα γυρίσματα. Τέλειο. Ναι. Το είχα πάντα απορία αυτό. Μία. Και τώρα αυτές τις μέρες ζούμε λίγο Αυστραλία εδώ πέρα, γιατί είναι 26 Ιουλίου και έχει παγωνιά. Τι ωραίο όμως που είναι αυτό που μας κάνει τέτοιο καιρό και δεν ζεσθενόμαστε. Η αλήθεια είναι ότι είναι τέλειο. Ναι. Προχθές, ειδικά το βράδυ, ξέρω αν ήσασταν από την Παρασκευή το βράδυ εδώ πέρα. Είχε τόσο κρύο. Είχα σκεπαστεί με πάπλωμα καλοκαιριάτικα. Δεν το έχουμε ξαναζήσει αυτό στην Παρασκευή Καβάλα. ήμασταν Κομοτηνή. Τέλεια. Και εκεί έβρεχε και είχε κρύο και ήρθαμε. Αλλά καλύτερα να είναι έτσι, γιατί φέτος ακόμα δεν έχουμε αισθανθεί ζέστη, υδρό το καλοκαίρι και αυτά. Και λέω πω τι ευλογημένο καλοκαίρι. Πάει έτσι όλο το καλοκαίρι. Σε ευχαριστούμε που μας, ξέρεις, λίγο σκέφτεσαι και εμάς τους ηθοποιούς. Εννοείται. Γιατί με τον καύσωνα δεν είναι να δουλεύεις. Κανείς δεν θέλει να δουλεύει με καύσωνα και ειδικά όταν κάνετε σε εξωτερικό χώρο παραστάσεις. Ακόμα χειρότερο και με όλα αυτά που φοράτε πάνω σας. Έτσι, γιατί είναι και αυτό ένα θέμα. Και κάτι τελευταίο. Το χειμώνα ποια είναι τα σχέδια? Το χειμώνα θα είμαι στο Θέατρο Βρετάνια με τον Άκη Σακελαρίου, τον Θανάση τον Κουρλαμπά, την Ατελεία Τραγούμη και εγώ, 4 άτομα. Μια γαλλική κομμωδία που λέγεται Η Ιδέα της Χρονιάς. Θα περάσεις από μπροστά από την κάμερα. Χαίρετε. Να έχω μια φωτογραφία. Κάνουμε ένα podcast τώρα. Πολύ ωραία, τέλεια. Λέγεται «Η Ιδέα της Χρονιάς», είναι μια γαλλική κομμωδία και σκηνοθετεί ο Κωνσταντίνος Μαρκουλάκης. Μετάφραση στη διασκευή και σκηνοθεσία Κωνσταντίνος Μαρκουλάκης. Ωραία, αν κατέβουμε Αθήνα θα περάσουμε. Θα το δούμε σίγουρα. Γενικά μας αρέσει πάρα πολύ να κάνουμε τουρισμό, θέατρο τουρισμό. Τι ωραία, και πηγαίνουμε στη Θεσσαλονίκη πάρα πολύ συχνά και βλέπουμε παραστάσεις. Είμαστε ευλογημένοι που είμαστε εδώ στο Φεστιβάλ Φίλιππων και βλέπουμε σχεδόν όλες τις παραστάσεις. Και το χειμώνα ότι έρχεται μέσα. Ποια ξεχωρίσατε μέχρι στιγμής φέτος από αυτές που είδατε? Ποια σας άρεσε πιο πολύ? Η Μύδια. Καριοφιλιά. Καραμπέτη, πάρα πολύ ωραία, εξαιρετική. Στο δραματικό κομμάτι. Και η κομμωδία σίγουρα εσάς αυτή τη στιγμή. Αυτά τα δύο είναι, δηλαδή, δραματικό και κομμωδία, αυτά τα δύο. Η αλήθεια είναι ότι γελούσαμε σχεδόν σε όλη την παρέα. Ναι. Τι ωραίο πράγμα και που ήταν ωραίο το κλίμα και έβλεπα και όλο το κοινό. Ήταν έτσι και αυτό είναι τέλειο. Ναι, είναι η μεγαλύτερη ικανοποίηση και η ξεκούρασή μας. Δηλαδή, όση κούραση και να έχουμε και υπνία και αυτό. Και με το που ακούμε τον κόσμο να γελάει και να το διασκεδάζει και να το χαίρεται τόσο πολύ, λέω ρε παιδιά, να είστε καλά, μας παίρνετε όλη την κούραση και όλο αυτό. Τι ωραίο, λες χαλάλι ρε παιδί μου, τι ωραίο πράγμα. Αυτό το χειροκρότημα και το να γελάει το να γελάει ο κόσμος, δηλαδή. Και το έχουμε τόση ανάγκη. Περισσότερο από ποτέ. Ναι. Ζούμε σε αυτή την εποχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ να είστε καλά. Εύχομαι όλα τα καλά. Να κάνετε τα πράγματα που θέλετε, ακριβώς όπως τα θέλετε, με υγεία και κέφι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία σε λίγο που ξεκινάτε.
Θα Ευχαριστούμε. σας απολαύσουμε για δεύτερη συνεχόμενη μέρα, οπότε είναι το καλύτερό μας. Ναι, Θα ναι, περάσουμε ναι. τέλεια. Τέλεια. Θα ξέρουμε κάθε κίνησή σας εδώ, τι κάνετε εδώ. Ωραία, τέλεια. Θα τα παρατηρούμε όλα. Να προσέχετε και εσύ μετά το κείμενο και άμα ξεφύγω να το πείτε Ναι, μετά. εντάξει. εννοείται. Είσαι. Ακριβώς. Εντάξει, στο Βλαδίμηρο είδα πιο πολλούς αυτοσχεδιασμούς από Ναι, όλους αυτοσχεδιάζει και σε σένα πολύ. το πιο... Αλλά είναι υπέροχο και στο σχέδιο. Βλαδίμηρος και Παρθένα είναι παιδιά top. Βέβαια δεν ξέρεις από πού θα σου έρθει όταν Δεν παίζεις και ξέρεις. αυτοσχεδιάζει όλοι ο άλλος. Μου έχει τύχει, αλλά εντάξει. Ευχαριστούμε. Και Ας εγώ, κλείσουμε να το είστε επεισόδιο καλά. του- Τα Καλό φιλιά. βράδυ. Τιν, τιν, τρίτος όροφος. Τιν, τιν. Λέγεται τρίτος όροφος γιατί κάνουμε την εκπομπή στο σπίτι μας, Τέλεια, που είναι τι στο τρίτο ωραίο. όροφο. Ωραίο. Καλό βράδυ σε Καλό όλους. βράδυ. Εγώ, εκτός βέβαια από σένα. Αγόρι μου, αγόρι μου, αγόρι μου. Πίσω καλέ! Αυτά κάνεις και μανώβεις. Τι στο διάλο, είμαι τόσο γόης και δεν το ξέρω. Είσαι διάβολος μεταμορφωμένος. Καλέ άσε με μένα, είμαι πεντάμορφος, το εμπεδώσαμε. Πες μου, τι κάνει ο Αργά? Ευτυχώς, πάει από το κακό στα χειρότερα. Με τη διαθήκη τι έγινε? Χθες τελείωσε το πράγμα. Πήγαμε στο συμβολιογράφο Μπομφουά και μπήκαν τελικές υπογραφές. Είμαι πια η μοναδική κληρονόμος του Αργάν. Η κόρη του η Αγγέλικα δεν παίρνει τίποτα, μόνο τα ρούχα της. Έχει ακροαστικά. Πώς να εξετάζετε χωρίς τα ακουστικά σας? Με το αυτή. Έχει μεγάλη πείρα για τρεις διαφόρους. Δεν τα χρειάζεται πλέον τα ακουστικά. Τα ακούει τα ακροαστικά έτσι, με το αυτή. Είναι φοβερός γιατρός. Είστε φοβερά ηλίθιος.